Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Είμαι γυναικολόγος με εξειδίκευση στη γυναικολογική ογκολογία και στην ουρογυναικολογία και είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ για να σας μιλήσω για το πότε και πώς πρέπει να αφαιρείται η μήτρα και πότε δεν πρέπει να αφαιρείται. Δηλαδή, πότε δεν πρέπει οι γυναίκες να προβούν σε μια ιστερεκτομή. Να πω ότι το ξέρετε όσοι μας παρακολουθείτε, ότι προσπαθούμε να τοπίσουμε τις μοντέρνες μεθόδους, τις πιο πρωτοποριακές, με όλα τα πλέον εκτήματα που έχουν. Άρα λοιπόν, αυτό που θα συζητήσουμε τώρα είναι η ρομποτική ιστερεκτομή. Έτσι, πείτε μας γι' αυτήν. Ξεκινώντας με τον γυναικολογικό καρκίνο, δηλαδή στον καρκίνο του τραχύλου, της μήτρας, των οθικών, οι γυναίκες δεν πρέπει να κάνουν βιαστικά βήματα. Πρέπει να γνωρίζουν ότι η απλή αφαίρεση της μήτρας ή όπως αλλιώς λένε οι ασθενείς, καμιά φορά να τα αφαιρέσουμε όλα, είναι λάθος. Πρέπει να χρησιμοποιούνται εξειδικευμένες τεχνικές. Είναι μια πιο παλιά αντίληψη που έλεγε να τα αφαιρέσουμε όλα, άμα έχεις και μια ηλικία και έχεις κάνει και παιδιά, για να έχουμε το κεφάλι μας ίσχυρο, να γλιτώσουμε τις μεταστάσεις. Στο καρκίνο, οι γυναίκες έχουν τον χρόνο και πρέπει να ενημερωθούν. Πρέπει να επισκεφθούν εξειδικευμένους γυναικολόγους, ογκολόγους, οι οποίοι όμως πραγματοποιούν όλες τις χειρουργικές τεχνικές. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το οποίο λέω, γιατί οι χειρουργικές τεχνικές στη γυναικολογική ογκολογία δεν είναι μόνο ρομποτική χειρουργική. Μάλιστα. Η ρομποτική χειρουργική είναι η κορυφαία χειρουργική, είναι το μέλλον, έχει αποδειχθεί σε όλες τις αναπτυγμένες χώρες του κόσμου, έχει εδραιωθεί, αλλά κορυφαία ιατρική είναι να χρησιμοποιούμε όλες τις χειρουργικές τεχνικές. Είναι την κολπική, τη λαπαροσκοπική, την. Άρα δεν είναι ότι επειδή μια γυναίκα έχει κάτι, τα αφαιρεί όλα και προχωράει. Είναι πολύ πιο εξατομικευμένο, καταλαβαίνω. Έτσι ακριβώς. Αλλά δεν είναι μόνο ο γυναικολογικός καρκίνος. Είναι επίσης πολλές γυναίκες οι οποίες υποφέρουν από καλαήθειες παθήσεις, δηλαδή χρόνια υποφέρουν από κολπικές αιμορραγίες, από πόνο στην επαφή, πόνο στην περίοδο, χρόνιο κοιλιακό πόνο λόγω νεομοιωμάτων της μήτρας ή λόγω ενδομητρίωσης. Οι γυναίκες αυτές, οι περισσότερες, περιμένουν να μπουν στην ημινόπαυση για να ηρεμήσουν, για να τροφήσει η μήτρα και να ηρεμήσουν. Κάτι το οποίο είναι επίσης λάθος. Οι γυναίκες αυτές πρέπει να ενημερωθούν ότι υπάρχουν εξειδικευμένες τεχνικές, όπως η ρομποτική φωλική ιστερεκτομή, ελάχιστα επεμβατική τεχνική, όπου αφαιρούμε το πάνω μέρος της μήτρας. Σήμερα χειρουργείται, την επόμενη μέρα πηγαίνει στο σπίτι της χωρίς τη χρήση παυσίπονων. Σταματάει να υποφέρει και να πονάει, γιατί καταλαβαίνω ότι μιλάμε για χρόνιες καταστάσεις, έτσι. Ναι, πρέπει να γνωρίζουν ότι η αφαίρεση της μήτρας δεν τις βγάζει στην ημινόπαυση. Οι ορμόνες έρχονται από τις οθήκες. Κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουν πολλές γυναίκες και ανησυχούν. Επίσης, ανησυχούν ότι μετά από μια αφαίρεση της μήτρας θα αλλάξει το κορμί τους, θα εκδηλώσουν ακράτεια. Αυτές οι τεχνικές, με τη βοήθεια της ρομποτικής χειρουργικής, η οποία είναι εξαιρετικά ακριβής προφανώς. Ναι, δεν τις επηρεάζει, δεν καταλαβαίνουν διαφορές και όσες ασθενείς θεραπεύσαμε μετανιώνουν, οι οποίοι δεν το κάναν νωρίτερα. Και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και το Ιατρικό Διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης, το οποίο όχι μόνο με αναγνώρισε, αλλά επένδυσε προσφέροντας μου το πιο σύγχρονο ιατρικό εξοπλισμό και θεωρώ ότι δεν έχουμε να ζηλέψουμε πλέον τίποτα. Να σας πω πάντως κάτι το οποίο συνειδητοποιώ όσο μιλάμε και με εσάς και με άλλους επιστήμονες. Ίσως από τα πιο σημαντικά πράγματα είναι ότι μέθοδοι που παλιά πήγαινες να θεραπεύσεις κάτι, αλλά είχαν μεγάλο ποσοστό να σου αφήσουν ένα πρόβλημα. Επειδή είπατε πριν και την ακράτεια, ας πούμε, σε μια γυναίκα. Πια με όλες αυτές τις μοντέρνες μεθόδους και τις ακριβείς δεν έχουν αυτό το κίνδυνο. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί πηγαίνεις για να λύσεις ένα πρόβλημα και βρισκόσουν με ένα άλλο. Και έλεγες τώρα τι έκανα τελικά. Ακριβώς. Αυτό πια έχει παρέλθει. Χρησιμοποιούμε μια πρωτοποριακή τεχνική σε μήτρα τεραστίων διαστάσεων, μήτρες δηλαδή οι οποίες είναι πάνω από το αμφαλό, όπου τοποθετούμε σε συγκεκριμένα σημεία της κοιλιάς μικρές τομούλες με τη βοήθεια της ρομποτικής χειρουργικής και αποφεύγουμε την ανοιχτή χειρουργική, η οποία έχει ολέθριες συνέπειες καμιά φορά, θρόμβωση, λίμωξη, μετεχειρητικές και μεγαλύτερο κίνδυνο λάθος, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και να φτάσουμε στο που δεν πρέπει να αφαιρείται η μήτρα, στην πρόπτωση της μήτρας. Γιατί η μήτρα δεν είναι το πρόβλημα στην πρόπτωση. Οι σύνδεσμοι οι οποίοι κρατάνε τη μήτρα έχουν χαλαρώσει και οδηγούν στην πρόπτωση της μήτρας. Αν εμείς αφαιρέσουμε τη μήτρα, οι σύνδεσμοι θα συνεχίσουν να προπίπτουν. Άρα δεν έχεις λύσει το πρόβλημα. Έχεις χαλάσει κάτι χωρίς να. Η γυναίκα θα έχει πλέον πρόπτωση του κόλπου, το οποίο είναι πιο δύσκολο να θεραπευτεί. Εμείς πρέπει να χρησιμοποιούμε τη μήτρα και να τοποθετούμε πάνω στη μήτρα μία απορροφήσιμα ράματα ή ένα πλέγμα με τη χρήση της ρομποτικής χειρουργικής ή της κολπικής χειρουργικής σε μεγαλύτερες ηλικίες, ώστε να λύσουμε το πρόβλημα με τέλεια αποτελέσματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γίτα, και από όλα αυτά που μας είπε ο κύριος Γίτας, ομολογώ με έναν τρόπο εξαιρετικό και πάρα πολύ απλό. Κρατήστε ότι για όποιο πρόβλημα έχετε, πηγαίνετε στο γιατρό. Μην μείνετε μόνο στο τι θα βρείτε στο ίντερνετ ή τι θα σας πει κάποιος γνωστός ή κάποιος που ξέρει κάποιο γνωστό που ξέρει. Πηγαίνετε στους γιατρούς, μιλήστε, ψάξτε
τα πράγματα αλλάζουν, εξελίσσονται δυναμικά και η επιστήμη πάει μπροστά και λύνει προβλήματα.